Και φυσικά τα Χριστούγεννα πλησιάζουν, ήδη πάρα πολύ έχετε αρχίσει να μετράτε αντίστροφα για την αγαπημένη γιορτή μικρών και μεγάλων και σας δίνω άλλον ένα λόγο να μετρήσετε αντίστροφα για τις 23 του Νοέμβρη, μιας και τότε είναι η επίσημη έναρξη του πιο μαγευτικού, του πιο μοναδικού χριστουγεννιάτικου πάρκου στην χώρα μας. Και φυσικά μιλάμε για την Αστερούπολη Ιωαννίνων. Είναι γεγονός, τα γειτονικά μας Γιάννενα έχουν πάρει πολύ θερμά το θέμα της διοργάνωσης ενός άκρος επιτυχημένου εορταστικού προγράμματος και προϊόντος η Αστερούπολη Ιωαννίνων με το εργοστάσιο σοκολάτας, με αερόστατα όπως βλέπετε φωτιζόμενα, με παγοδρόμιο και καλλιτεχνικό πατινάζ θα γίνεται, με την παγωμένη πριγκίπισσα. Με μικρούς και μεγάλους να ξεχύνονται στην χριστουγεννιάτικη αγορά, να ακούνε και να βλέπουν και να συμμετάσχουν σε συναυλίες σπουδαίων ονομάτων και να κάνουν στα κούνιες εκεί πέρα στα ιδιαίτερα παιχνίδια και στο roll coaster για τους πιο τολμηρούς. Αστερούπολη Ιωαννίνων από τις 23 του Νοέμβρη μέχρι και τις 8 ναι, Γενάρη στα Γιάννενα. Roller coaster εκεί για τους τολμηρούς, το είπαμε. Το είπαμε. Είπαμε εργοστάσιο σοκολάτας με το μεγαλύτερο καταράκτη σοκολάτας. Θα δείτε την ιστορία της σοκολάτας. Πώς ξεκίνησε, είναι το εργοστάσιο. Αυτό πήγα να πω, που ήταν συνέκθεση στη Θεσσαλονίκη, πήγε εκεί. Έτσι, στη ΔΕΦ. Ένας κόσμος γλυκός, απερίγραπτος, μαγικός, στο παραλίμνιο πάρκο, εκεί στα Γιάννενα. Φυσικά, φυσικά, θα είμαστε εκεί. Θα σας μεταδώσουμε όλο το κλίμα και μέσα από την εκπομπή αποδράσεις που έρχεται αυτήν την εβδομάδα στην τηλεόραση του Flash. Με καταπληκτικές εκδηλώσεις, 23 λοιπόν Νοεμβρίου επίσημη έναρξη, ενώ στις 26 του Νοέμβρη θα γίνει ένα μεγάλο σοου καλλιτεχνικού πατινάζ. Και κάθε Σαββατοκύριακο υπέροχες στιγμές με μεγάλα events και shows θα πραγματοποιούνται στους χώρους της Αστερούπολης Ιωαννίνων. Πόσο μ' αρέσει, πόσο μ' αρέσει. Πρέπει να πάμε. Θα έρθουμε κι εμείς μαζί σου, Λίτσα. Όλοι μαζί θα πάμε, θα ξεχυθούμε. Εκεί πέρα οι διοργανωτές να μας περιμένετε.